Πάρε χαρτί και μολύβι, διότι σήμερα θα μοιραστούμε μία από τις σημαντικότερες ασκήσεις που είναι διαθέσιμες στο πεδίο και μέσα από αυτή την άσκηση πραγματικά θα δούμε πώς μπορούμε να λειτουργούμε ως ένας μύστης, ως ένας σύγχρονος μύστης σε αυτή την σύγχρονη κοινωνία που ζούμε, χωρίς να σημαίνει απαραίτητα ότι θα το πετύχουμε. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να δούμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε πράγματα τα οποία έχουμε μάθει στην πορεία της ζωής μας, είτε μέσα από συνεδρίες, σεμινάρια, είτε μέσα από την ίδια τη ζωή, και πώς αυτά μαζί με τον εαυτό μας και τη ζωή μπορούμε να τα δέσουμε σε μια πραγματικά ιερή τελετή, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο από το να ζούμε συνειδητά και με πρόθεση στη στιγμή. Πριν πάμε στην άσκηση, να πούμε ότι είτε το δούμε αυτό το βίντεο τώρα, είτε το δούμε κάποια άλλη στιγμή, δεν έχει καμία σημασία, διότι αυτά που θα πούμε, όπως θα δεις, είναι διαχρονικά. Συγχρονικά, τώρα, αυτή τη στιγμή που γράφεται αυτό το βίντεο, είμαστε πάνω στην σχεδόν ολική έκλειψη ηλίου, 21 Σεπτεμβρίου 2025, με νέα σελήνη και ουσιαστικά την ολοκλήρωση σε γενικές γραμμές από αυτό το πέρασμα που λέγαμε από τις 7 μέχρι τις 21, με αύριο 22 Σεπτέμβρη την ησημερία. Οπότε βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ κομβικό σημείο, σε ένα σημείο που οι ενέργειες είναι πάρα πολύ ισχυρές και η πρόθεσή μας σίγουρα θα μπορέσει να μας βοηθήσει στο να μεταπηδήσουμε ή να προχωρήσουμε με κάποιο εισιτήριο σε μια πολύ συγκεκριμένη πραγματικότητα. Σχετικά με την πρόθεση λοιπόν, να διαβάσουμε κάτι από το βιβλίο μου. Πρόθεση είναι η κινητήρια δύναμη πίσω από κάθε ενέργεια και επίτευγμά σου στη ζωή. Είναι η κατευθυντήρια δύναμη που σε οδηγεί προς τους στόχους και τις επιθυμίες σου. Είναι εκείνη που θα καθορίσει αργά ή γρήγορα το ποιος είσαι. Το είναι μας έρχεται εδώ να πλάσει αυτή τη ζωή και να τη διαμορφώσει με το δικό της μοναδικό τρόπο, ώστε να αυτοανακαλυφθεί, να αυτοδημιουργηθεί και να εκφραστεί, δίδοντας και εξετυλίγοντας έτσι ακριβώς το νόημα, το νόημα δηλαδή, που περιμένει να γεννηθεί μέσα από τις άκτιστες δυναμικές που εν δυνάμει υπάρχουν μέσα στην κτήση. Εάν δεν έχεις σαφή πρόθεση και στόχους, τότε είναι πιθανό να παρασυρθείς από τα ρεύματα της ζωής χωρίς να έχεις τον έλεγχο. Αυτά μας λένε και οι σύγχρονες αλλά και οι παλαιότερες θεωρίες και διδαχές μέσω του marketing, μέσω του business, μέσω του life coaching και όχι μόνο. Αλλά αυτό που έχει το ενδιαφέρον, και εκεί είναι που θέλω να μείνουμε, είναι αυτό το οξύμορο κλειδί. Το οξύμορο κλειδί βέβαια είναι ότι οι στόχοι στο τέλος της διαδρομής δεν έχουν απολύτως καμία σημασία. Δεν έχουν καμία απολύτως σημασία. Διότι όσο βαθαίνεις και πλησιάζεις το είναι σου, ακολουθεί η απόλυτη αποτάφτιση από αυτούς. Είναι στη σελίδα 63, στο κεφάλαιο 5. Εν κατακλείδη, το μόνο που έχει ουσία είναι εκείνο το οποίο γίνεσαι καθώς περπατάς τη διαδρομή που με πρόθεση επέλεξες. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία είναι να έχουμε κάποιους στόχους, να έχουμε ένα όραμα, να δούμε προς τα που θέλουμε να κατευθυνθούμε, και η πρόθεση είναι αυτή που θα δηλώσει και θα εκδηλώσει τα επόμενα βήματα. Σημασία έχει όμως να καταλάβουμε ότι αυτό είναι μόνο το σημείο εκκίνησης. Η ουσία είναι αυτό που θα γίνουμε καθώς περπατάμε αυτή τη διαδρομή, την οποία έδειξε αρχικά το είναι μας. Άσχετα εάν αυτό εκπορεύτηκε από το εγώ, από το μυαλό, από την ψυχή, από το πνεύμα, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι η εκκίνηση έγινε. Και μετά μέσω της διάκρισης και της εμπειρίας και των διδασκαλιών θα μπορέσω σιγά σιγά να έχω μια καλύτερη εποπτεία όλου αυτού του πράγματος, για να μπορέσω να κατευθύνομαι καλύτερα προς τα εκεί που θέλει η ψυχή. Και μακάρι αυτό που θέλει η ψυχή να είναι αυτό που θέλει και η προσωπικότητα, για να έχουμε τις λιγότερες τριβές. Για να έρθουμε λοιπόν τώρα στην άσκηση, η άσκηση είναι η εξής. Θα πάρεις χαρτί και στυλό και θέλω να σημειώσεις τα εξής. Μην σκεφτείς πού έκανες συνεδρίες, πού έκανες σεμινάρια, με ποιον μίλησες, πότε τα έκανες. Αυτά βγάλ' τα όλα στην άκρη. Και θέλω αμέσως τώρα να σημειώσεις στο χαρτί τα πρώτα πράγματα που σου έρχονται στο νου από επιγνώσεις. Δηλαδή, κατάλαβα ότι πρέπει να ακούω το σώμα μου και να ξεκουράζομαι. Θυμήθηκα ότι υπάρχει αυτός ο νόμος της αντανάκλασης, υπάρχει αυτός ο νόμος του όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω. Και άρα θυμάμαι ότι η επίγνωσή μου ήταν ότι αυτό που συμβαίνει έξω από εμένα έχει άμεση σχέση με αυτό που συμβαίνει μέσα σε μένα. Άρα να το θυμάμαι και αυτό.
1, 2, 3, 4, 5, όσες επιγνώσεις, όσους νόμους, όσα μαθήματα θεωρείς ότι πήρες από τη ζωή. Θυμήθηκα ότι έκανα αυτή την ωραία άσκηση, την Πυθαγόρια ανασκόπηση το βράδυ πριν κοιμηθώ, ότι έκανα μία αναδρομή στην ημέρα. Θυμήθηκα ότι, μου ήρθε τώρα ότι είναι σημαντικό να βάζω πρόθεση πριν κοιμηθώ, διότι η πρόθεση και ο τρόπος που θα πέσω προς κατάκληση θα καθορίσει σε ένα μεγάλο βαθμό και τη διάρκεια της νύχτας, αλλά και τελικά πώς θα ξυπνήσω, διότι η κάθε ημέρα ξεκινάει από το βράδυ της προηγούμενης. Τέτοια πράγματα. Ό,τι βγάλει το είναι. Γιατί ό,τι βγάλει το είναι? Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτά που θα σου βγάλει η ψυχή σου, που θα σου βγάλει το είναι σου, είναι αυτά τα άμεσα τα οποία θέλει να δουλέψει. Ή πιστεύει ότι μέσω από αυτά θα μπορέσεις να προχωρήσεις σε κάποια πολύ καλύτερα μονοπάτια τώρα, σήμερα. Γι' αυτό δεν θέλουμε να καθόμαστε να θυμόμαστε τι έχει συμβεί, τι έχουμε μάθει κλπ. Διότι αυτά είναι τα νοητικά. Θέλουμε αυτή τη στιγμή να φύγουμε από το νοητικό και να πάμε κατευθείαν στο είναι μας. Άρα ρωτάμε το είναι μας και απευθείας μας βγάζει κάποια πράγματα τα οποία θα σημειώσουμε. Αυτό που κάνουμε λοιπόν από αύριο ή από τώρα, ανάλογα τη στιγμή που θα βλέπεις αυτό το βίντεο, είναι να πούμε ότι κοίταξε να δεις, για 72 ώρες θα λειτουργήσω σαν ένας μύστης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα προσπαθήσω να κάνω αυτά τα οποία λέω με τον εαυτό μου, αυτή τη συμφωνία που έχω, θα κάνω την προσπάθειά μου, θα προσπαθήσω να μετουσιώσω οτιδήποτε έρχεται στη διαδρομή μου. Για παράδειγμα, περπατάω στο δρόμο και κάποιος με εκνευρίζει, μου λέει κάτι, εκείνη την ώρα θα θυμηθώ την άσκησή μου. Τι θα έκανα αν ήμουνα στο επίπεδο μύστη? Τι θα έκανα αν θα μπορούσα να λειτουργήσω κατά αυτόν τον τρόπο σε κάθε βήμα, στιγμή και αναπνοή στη ζωή μου? Μία συνεχή υπενθύμηση λοιπόν, θα μπορούσα να έχω και ένα μικρό μάντρα να με βοηθάει κάθε στιγμή, κάθε μέρα, ή ακόμα και να βάλω και το ξυπνητήρι μου να χτυπάει κάθε μία ώρα για να μου το θυμίσει, γιατί θα έρθουν όλες οι δυνάμεις, οι άνθρωποι, οι καταστάσεις, το όλο σύστημα να με τραβήξει από το κέντρο μου, διότι πάω να κάνω κάτι το οποίο δεν το έχω ξανακάνει. Και κάνοντας το αυτό, εφόσον το πετύχω, γιατί η όλη ουσία δεν είναι να το καταφέρω στο 100%, η όλη ουσία είναι να πάρω γεύση, να γράψει μέσα μου το σύστημά μου, το είναι μου, πώς είναι να λειτουργώ από αυτά τα επίπεδα, από αυτές τις δονήσεις. Πώς γίνεται να είμαι ανεπηρέαστος μέσα από αυτές τις πρακτικές, ή εάν επηρεάζομαι, γιατί έχω ακόμα πράγματα να δουλέψω μέσα μου, πόσο γρήγορα μπορώ να επανέρχομαι στο κέντρο μου. Αυτές λοιπόν οι 72 ώρες, οι 3 ημέρες, θα είναι μία ιεροτελεστία. Τι σημαίνει ιεροτελεστία για εσένα? Για μένα, για παράδειγμα, η ιεροτελεστία μπορεί να είναι ότι θυμάμαι ότι έμαθα τότε που κάναμε τη συνειδητότητα πόσο σημαντικό είναι όταν περπατάω να νιώθω τη γη στα πόδια μου. Πόσο σημαντικό είναι όταν αναπνέω να μπορώ να διακρίνω κάποιες ευωδίες, ή όταν βρω στο διάβα μου ένα νυχτολούλουδο και εισπνεύσω αυτή την ευωδία, να σταματήσω για λίγο και να γίνω ένα με αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι μια ιεροτελεστία, είναι μια μικρή μεγάλη τελετή. Το να κοιτάξω παράδειγμα το φεγγάρι, το οποίο θα είναι μια φλίδα αυτές τις μέρες, και να θαυμάσω αυτή τη μεταβολή, αυτή την κυκλικότητα, είναι από μόνο του μια ιερή τελετή. Το να αγκαλιάσω τον σύντροφό μου, ένα φίλο μου, τον ίδιο μου τον εαυτό ακόμα, και να μείνω σε αυτή τη στιγμή, είναι από μόνο του μια ιερή τελετή. Το να ποτίσω τα λουλούδια μου, το να πιω ένα ποτήρι νερό, το οποίο θα το ευλογήσω πριν το πιω, δηλαδή θα φύγω από τη μηχανικότητα και θα προσπαθώ να είμαι συνειδητός και συνειδητή στο κάθε τι που θα κάνω σε αυτές τις 72 ώρες. Θα είμαι στην πρωινή μου εργασία, η οποία ίσως δεν είναι ακριβώς το μονοπάτι μου, και ενώ θα δέχομαι ερεθίσματα για να εκνευρίζομαι, είτε θα προσπαθήσω να μου θυμίζω τι κάνω αυτές τις 3 μέρες, είτε θα προσπαθήσω να μου θυμίζω, αν εκτραπώ από το κέντρο μου, πόσο σημαντικό είναι να επιστρέψω γρήγορα στο κέντρο μου, όπως θα έκανε ένας μύστης, ένας αλχημιστής, ένας φωτισμένος άνθρωπος που βρίσκεται στο δρόμο, που περπατάει το δρόμο, που προσπαθεί να μείνει μέσα σε αυτό το μονοπάτι, άσχετα αν είναι γεμάτος ο τόπος με σιρήνες και διάφορες παρεμβολές. Ο εαυτός θα φέρει αντίσταση, πολλά κομμάτια μας θα φέρουν αντίσταση, γιατί θα θέλουν να μην φύγουμε από το υπάρχον σύστημα. Γιατί όταν αλλάζουμε, μία παλιά μορφή πρέπει να πεθάνει.
δεν είναι όλες οι μορφές που μπορούν να εξελιχθούν και να μας ακολουθήσουν. Οπότε το σύστημα, είτε αυτό είναι το δικό μας το εσωτερικό σύστημα, είτε το εξωτερικό περιβάλλον, θα προσπαθήσει να μας κρατήσει πίσω, κάτω. Αυτό είναι εις γνώση μας. Το περιμένουμε να συμβεί. Θα πω λοιπόν στον εαυτό μου ότι κοίταξε να δεις, θα κάνουμε την εξής συμφωνία. Αυτές τις 3 μέρες θα δουλέψουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Μην ανησυχείς, δεν θα σε βγάλω από τη ροή σου, γιατί είναι μόλις 3 μέρες, είναι μόλις 72 ώρες. Δηλαδή μετά, αν θέλεις, μπορούμε να επανέλθουμε σε αυτά που κάναμε ως τώρα. Αλλά για αυτές τις 3 μέρες πάμε να δοκιμάσουμε τι κι αν μπορούσα για 3 μέρες να παίξω αυτό το χαρακτήρα σε αυτό εδώ το παιχνίδι, σε αυτό εδώ το έργο. Θα ήθελα, εάν το καταφέρεις αυτό, να μου γράψεις στα σχόλια αρχικά πώς σου φαίνεται σαν άσκηση, αν το έχεις δοκιμάσει ξανά στο παρελθόν και αν τελικά το επέτυχες, αν προσπάθησες να περπατήσεις αυτή τη διαδρομή, τι δυσκολίες συνάντησες, τι εμπόδια, πόσες φορές μπόρεσες να παραμείνεις στο κέντρο σου όταν κάτι σε τραβούσε από αυτό. Αυτή η άσκηση έχει 2 πολύ σημαντικές λειτουργίες. Η μία λειτουργία είναι να δημιουργηθεί το λεγόμενο δικαστικό προηγούμενο. Όπως και σε ένα δικαστήριο, άπαξ και εκδικαστεί και βγει μια συγκεκριμένη απόφαση, αυτή ισχύει για πάντα και για όλες τις επόμενες δίκες που θα συσχετίζονται με αυτή την απόφαση. Δεν χρειάζεται να ξαναδικαστεί, δεν χρειάζεται να ξαναμελετηθεί για να βγει. Δικαστικό προηγούμενο. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θέλω να δημιουργήσουμε και ένα τέτοιου είδους δικαστικό προηγούμενο μέσα στην ουσία μας, μέσα στο είναι μας. Να γράψει δηλαδή μέσα μας ότι κοίταξε να δεις, μπόρεσα και για λίγο μέσα σε αυτές τις 72 ώρες, αν όχι και τις 72, τις 2 ώρες μέσα σε αυτές τις 3 μέρες, μπόρεσα και ένιωσα πώς είναι αυτή η ζωή μου να είναι κάτι ιερό. Να φύγω λίγο από εμένα και απλά να δοθώ σε εμένα και στην ύπαρξη. Και το δεύτερο και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι εάν καταφέρω να βρίσκομαι σε μια τέτοια δόνηση, για όσες φορές το καταφέρω, είναι σαν να αγοράζω κατά κάποιο τρόπο ή να εξασφαλίζω μια συγκεκριμένη θέση σε μια επόμενη πραγματικότητα και μια επόμενη και μια επόμενη πραγματικότητα. Διότι αυτά λειτουργούν και αθροιστικά. Άρα, να πάρω το βίωμα και ταυτόχρονα να δημιουργήσω και καλύτερες συνθήκες για το αύριό μου. Τουλάχιστον στο βαθμό που μου αναλογεί. Καλή επιτυχία!